ξεκίνησαν και στην Αρκαδία οι καταλήψεις. Το σχολικό συγκρότημα του 1ου και 2ου Γυμνασίου Λυκείου, του 3ου και 4ου Λυκείου, καθώς και του 1ου ΕΠΑΛ, έχουν βάλει λουκέτο και έχουν αναρτήσει πανό γνωστοποιώντας ότι βρίσκονται σε κατάληψη. Οι μαθητές ανά σχολείο θέτουν διαφορετικά αιτήματα, αν και υπάρχουν και κοινά αιτήματα όπως η κατάργηση της τράπεζας θεμάτων, καθώς και της ελάχιστης βάσης εισαγωγής στα πανεπιστήμια. Επίσης και αιτήματα που σχετίζονται με το κορονοϊό και τα μέτρα προστασίας. Είναι χαρακτηριστικό πως μαθητές αναφέρουν ότι δεν έχουν χαρτιά υγείας και σαπούνια στις τουαλέτες. Υπάρχουν επίσης αιτήματα που έχουν να κάνουν με την κατάσταση των κτηρίων των σχολείων αλλά και των εργαστηρίων. Πρώτος λόγος για μας είναι το εκκλητήριο, γιατί είναι κλειστό. Υπάρχουν πολλά προβλήματα με το σχολείο. Πέφτουν τα τσιμέντα με χάλια, σοβάδες πέφτουν. Καλοριφέρ ούτε που καίγανε, ούτε θα πρόκειται να... Μιλαρούτσι. Δεν έχει περάσει ποτέ κάποιος έλεγχος να δει τα εργαστήρια αν έχουμε κάποια επικίνδυνοτητα κάτι. Δηλαδή δεν είμαστε ασφαλές. Δηλαδή πρώτος λόγος είναι η ηλεκτροπληξία στα ηλεκτρολογία. Στο συνεργείο κάτω όλα γίνουν διάφορα. Αυτά και οι σοβάδες. Ο εξωτερικός χώρος στο σχολείο. Πέφτουν σοβάδες έξω, στο έξω μέρος του σχολείου, δηλαδή εκεί που είναι το προάβλιο. Και σε εσωτερικούς χώρους. Μερικά παράθυρα δεν κλείνουν όταν μπαίνει κρύο. Αυτά. Για την κατάληψη. Ναι, όλοι συμμετέχουν γι' αυτό. Θέλουμε να κάνουμε κάτι γιατί τόσα χρόνια δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν έχει και αυτό το σχολείο. Δεν γνωρίζουμε. Έγιναν κάποιες παρεμβάσεις στο κτίριο. Παρεμβάσεις από τι? Δεν θα φταχτεί αυτό που λέτε οι σοβάδες και αυτά. Έχουν κάνει τα αιτήματά τους, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Το δεν έχουν... Το έχουν παραμελήσει. Πολλά χρόνια. Εσύ τι δάξεις? Εγώ είμαι τρίτη ηλικία αυτή τη στιγμή. Είμαι 3 χρόνια στο σχολείο. Τρίτος δηλαδή αυτός ο χρόνος και δεν έχω δει κάποια αλλαγή. Να πω και εγώ ένα λόγο. Ένας άλλος λόγος είναι δεν έχουν ανοίξει όλες τις ειδικότητες και πολλά παιδιά τα στέλνουν σε άλλα σχολεία. Και το νερό στις βρύσες πρώτα απ' όλα δεν πίνει. Κάτι. Αλλά το πιο βασικό είναι ο εξωτερικός χώρος και ο εσωτερικός για τους οπάδες. Ότι και δεν έχουμε και χαρτί υγείας τουαλέτες. Γενικά τα θέματα καθαριότητας από σας. Είναι μια χαρά. Έχουμε καθαριότητες, είμαστε μια χαρά από αυτά στην καθαριότητα. Μόνο δεν έχουμε χαρτί υγείας τουαλέτες. Τα αντισηπτικά υπάρχουν στα τμήματα. Γίνεται μάθημα με τηλεκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή τώρα ναι. Και... Ναι, αλλά εσείς παίρνετε απουσίες. Παίρνουμε απουσίες. Οπότε. Άμα μπούμε όμως, δεν θα μας πάρουν απουσίες. Έχω 30 απουσίες. Θέλουμε και security, κάτι για το φύλακα το βράδυ, γιατί μία μέρα πριν τον αγιασμό μας έκλεισαν το σχολείο. Αυτό, ότι θέλουμε κάποια φύλαξη το βράδυ. Το πρωί έχουμε το φύλακα κανονικά, αλλά θέλουμε και το βράδυ. Βέβαια, που είναι πιο επικίνδυνο. Γιατί θα λείπουν εργαλεία, λείπουν διάφορα, οπότε δεν μπορούμε να συμπληρώσουμε σαν το μάθημά μας. Σήμερα βρεθήκαμε σε μία προεκπλήξεων κατάληψη, γιατί τα παιδιά θεώρησαν ότι ήταν υποχρέωσή τους να διεκδικήσουν κάποια δικαιώματα σε ό,τι έχει στη σχολή του χωρίου. Του σχολείου, εγώ ενημερώθηκα πριν από λίγο, ήρθα εδώ να τα ακούσω. Τώρα από εκεί και πέρα στο χέρι του είναι, άμα είναι να διεκδικήσουν κάτι, να το κάνουν με σωστό τρόπο. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Θεωρώ ότι το σχολείο δεν πρέπει να σταματήσει. Τη διδασκαλία, πρέπει να λειτουργήσει, το καταλαβαίνουμε, αλλά έχουν θέμα με το χώρο του σχολείου. Το ότι είναι ακατάλληλο να έρθω, εκεί εγώ δεν μπορώ να επέμβω, γιατί είναι καθαρά θέμα του Δήμου και πρέπει να το αναλάβουν πλέον αυτοί. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι πρέπει να γίνει κάτι γρήγορα, ώστε να αισθανθούν και αυτά το χώρο τους όπως πρέπει και όπως τους ανήκει να είναι. Σωστός. Το καλοκαίρι έχει. Το καλοκαίρι. Ακούστε να δείτε τι έχει συμβεί. Μαζί με τον κύριο Βορδιά, σε από κοινού συνεννόηση, προσπαθούμε να εντάξουμε το σχολείο να μπει σε σειρά προτεραιότητας, γιατί υπάρχουν θέματα στα εργαστήρια. Μείωση το εκατομμύριο να γίνει ένα ατύχημα. Τα παιδιά θα έχουμε, όχι θα έχουν θέμα. Θα πρέπει να αναλάβουν η δικαιοσύνη πλέον την.
την υπηρετότητα. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Και μια και έγινε αυτό που έγινε τώρα, σκαθίσουν και αυτοί με τον τρόπο του και να προωθήσουν τα σχέδια που μα έχουν πει με τον κύριο Βοριά, να τα φέρουν ει πέρα και να γίνει κάτι γρήγορα. Γιατί μεθαύριο θα χειμωνιάσει. Ήδη το σχολείο δεν να έχει ετοιμαστεί. Δεν είχε. Και από ό,τι θυμάσαι, σου μιλάω και στον Ενικό, παλεύαμε και για τι 4 ειδικότητε, οι οποίοι πήγανε πάντω. Δεν λειτουργήσαν οι ειδικότητε και αναφέρουμε σε αυτό. Αναφέρομαι και σε αυτό το θέμα, γιατί εκεί μας γυρίσανε τις πλάτες. Και τα παιδιά τώρα τα ίδια έρχονται να πάνε σε διαφορετικές ειδικότητες και να βρίσκονται και σε ένα χώρο που για μένα δεν είναι ότι εξαιτίας της κατάστασης αυτή πάντα το κλείσουμε το χώρο. Τα σχολεία δεν κλείνουν γιατί έχουμε μερεμέτια. Τα σχολεία πρέπει να αναλαμβάνουν οι κύριοι υπεύθυνοι και αυτοί που είναι στα σημεία που βγάζουν τις αποφάσεις να είναι... Όχι εκπρόθεσμοι, να είναι προθεσμιακά έτοιμοι να τα ανοίγουμε και να έρχονται και να κάνουμε αυτό που θέλουν. Λοιπόν, εγώ αυτό έχω να πω. Εντάξει, δεν συμφωνώ με τον τρόπο, αλλά είναι παιδιά. Να τονίσουμε πως έχει ήδη ενεργοποιηθεί η πλατφόρμα για εξαποστάσεως εκπαίδευση WebEx και τα μαθήματα γίνονται διαδικτυακά για όσο διάστημα κρατήσουν οι καταλήψεις. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι οι μαθητές που δεν συμμετέχουν στο μάθημα παίρνουν κανονικά απουσία.